Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τυροπιτάκια κούρου με μια φανταστική ζύμη στην οποία δεν χρειάζεται μίξερ, ανοίγει πολύ εύκολα, είναι εύπλαστη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι, έτσι, ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι σας. 200 γραμμάρια γάλα, καλό είναι τα υλικά όλα να τα έχετε σε θερμοκρασία δωματίου. Θα ανακατέψουμε λίγο. Θα βάλουμε 50 γραμμάρια σπορέλαιο, έτσι, είτε καλαμποκέλαιο είτε ηλιέλαιο, ό,τι έχετε στο σπίτι. 250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε 750 γραμμάρια αλεύρι, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 150 γραμμάρια γραβιέρα, 15 γραμμάρια baking powder, πιπέρι, αλάτι, μην το παρακάνετε με το αλάτι γιατί έχουμε βάλει το τυρί μέσα, ναι. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε. Βγάζει πάρα πολλά κομμάτια αυτή η συνταγή. Μπορείτε να βάλετε κάποιο ζυμάρι και στην κατάψυξή σας, δεν έχει μαγεία, οπότε μπορείτε να το φτιάξετε και να το χρησιμοποιήσετε όποτε θέλετε. Ζυμώνουμε τη ζύμη μας με το χέρι λιγάκι, να ενσωματωθούν όλα τα υλικά. Η ζύμη, όπως βλέπετε, είναι φανταστική, έτσι, κοιτάξτε. Ανοίγει, βλέπετε. Λοιπόν, θα τη βάλουμε για λίγο στο ψυγείο λόγω του βούτυρου, έτσι, για ένα δεκάλεπτο, ένα τεταρτάκι, όχι παραπάνω, έτσι, για να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τα τυροπιτάκια μας. Λοιπόν, όπως σας είπα, αφήσαμε τη ζύμη, ξεκουράστηκε ένα τεταρτάκι. Θα πάρουμε ένα κομμάτι ζύμη, θα το δουλέψουμε λίγο στο χέρι μας, έτσι. Εάν δεν θέλετε κάποιο ιδιαίτερο σχέδιο, μπορείτε να το κάνετε με το χέρι σας, βλέπετε ανοίγει πολύ εύκολα. Εγώ θα το κάνω λίγο, θα το ανοίξω λίγο με ένα πλάστη, έτσι, για να γίνει όμορφο, κανένας άλλος λόγος. Θα βάλουμε τυράκι φέτα. Εντάξει, θα κλείσουμε. Κλείνουμε καλά. Θα πάρετε μία ρόδα από αυτές που κόβουμε τις πίτσες. Και η πρώτη μας τυρόπιτα είναι έτοιμη. Βλέπετε. Τις ακουμπάμε σε ταψί με λαδόκολλα. Θα σας δείξω τώρα άλλο ένα. Παίρνουμε το ζυμαράκι. Ό,τι μέγεθος θέλετε το κάνετε. Έτσι, δεν σας δεσμεύει σε κανένας για το μέγεθος. Απλά να ξέρετε ότι όσο μεγαλύτερες τυρόπιτες, τόση πιο πολλή ώρα θα θέλουμε ψήσιμο.
Λοιπόν, παίρνουμε, βάζουμε τυράκι, μπορείτε να το γεμίσετε με ό,τι θέλετε, γραβιέρα, κεφαλοτήρι, φέτα, ό,τι τύρι εκεί θέλετε. Θα κλείσουμε, κλείνουμε καλά. Και με τη ρόδα θα κάνουμε το σχεδιάκι που κάνουν οι τυρόπιτες. Εντάξει. Θα συνεχίσω εγώ τώρα και με τα υπόλοιπα ζυμάρια μου. Το πρώτο μας ταψί είναι έτοιμο, έχω βάλει 6 τυρόπιτες. Εδώ έχω ένα αυγό, θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας νερό, ανακατεύουμε καλά. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις. Θα λείψουμε τις πιτούλες μας. Θα πασπαλίσουμε με λίγο σουσάμι. Σας δείξω άλλη μία. Λοιπόν, θα ψήσουμε σε ζεστό φούρνο μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρωματάκι. Θα δείτε θα πάρουν ένα χρυσό ωραίο χρώμα. Λοιπόν, οι πιτούλες μας είναι έτοιμες. Βλέπετε. 35 λεπτά περίπου ο χρόνος ψησίματος. Μπορεί να πάρει λίγο παραπάνω, λίγο παρακάτω. Είναι ανάλογα το φούρνο το δικό σας. Αφήστε να κρυώσει λιγάκι και τρώτε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!